φεύγω και πάω σε κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Έρχομαι να συναντήσω την κυρία Μέρη Μεσογείτη. Γεια σας, καλημέρα. Τι κάνετε, καλά είστε? Εσείς τι κάνετε? Η οποία θα μας δείξει πλεκτά για τη φθινοπορεινή μας γκαρνταρόμπα. Καταρχάς, πρωτού αρχίσουμε, έχετε μια πολύ ωραία συλλογή. Να σου πω ότι λατρεύω το πλεκτό και όχι μόνο για χειμώνα, αλλά και για αυτή την εποχή. Φθινόπορο, το οποίο νομίζω ότι άμα είναι καλή η φανσή του και η υφή του, φοριέται από το πρωί μέχρι το βράδυ. Μετράει πολύ η γνώμη σας, γιατί ξέρω ότι σχεδιάζετε και ρούχο. Οπότε... Σχεδιάζω βεβαίως και ρούχα. Οπότε είναι εξαιρετικό. Δεν πειράζει, έχετε όμως άποψη. Είναι και αυτό το πλεκτό που δεν τζιμπάει, νομίζω, το δικό σας. Ναι, έχουμε πάρα πολύ μαλακά πλεκτά. Νομίζω ότι το φθινόπωρο το λατρεύει η γυναίκα, έτσι, γιατί έχει πολλά πράγματα να βάλει στην γκαρνταρόμπα της όσον αφορά το πλεκτό δηλαδή. Έτσι, και να καλύψει και πάρα πολλά πράγματα. Βέβαια, είναι και πάρα πολύ ωραίο αυτό που φοράτε εσείς που δεν έχετε να καλύψετε κάτι. Βάλτε το επάνω σας. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι πολύ στιλάτο αυτό. Φανταστικό. Είναι πάρα πολύ στιλάτο. Λοιπόν, υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι. Θα τα λέω κι εγώ λίγο γιατί ξέρω. Πείτε. Ναι, μου αρέσει, να πούμε πώς ονομάζονται λοιπόν τα ρούχα σας. Software. Software. Υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι να φορεθεί ένα πλεκτό. Ναι. Δηλαδή, το συγκεκριμένο που βλέπετε μπορώ να το φορέσω επειδή κρυώνω λίγο και με το συγκεκριμένο ντύσιμο. Αλλά αν θέλετε να το κάνετε ακόμα πιο βραδινό, εγώ θα το πρότεινα με ένα πολύ ωραίο κολάν δερματίνι, ένα t-shirt όπως το βλέπετε και με μία ζώνη. Πάρα πολύ Αυτά ωραία. τα πόντσο πολλές φορές, εγώ λατρεύω τις γυναίκες που φοράνε τα πλεκτά με ωραίες ζώνες. Έχουν βάλει και τα κοριτσιά. Ναι. Αυτή η ζακετούλα είναι. Αυτή η ζακετούλα είναι πάρα πολύ ωραία. Αυτά είναι αφράτα πλεκτά. Τα πλεκτά μας είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί θα τα δούμε τώρα. Αυτό είναι ένα πολύ ωραίο cozy στυλ που μπορεί να φορεθεί όλο το πρωινό. Είναι λίγο μποχήμια, δηλαδή το βάζετε ή με μια καμπάνα τζιν και ένα τζιν πουκάμισο ή με μια ολόσωμη τζιν φόρμα και από πάνω αυτό πλεκτό και είναι στιλάτο, φανταστικό, δεν χρειάζεται καν μπουφάν. Είναι πολύ στιλάτα. Δείτε και κάτι άλλο που το προτείνουμε έτσι για πρωινό. Είναι ένα πλεκτό που είναι πολύ λεπτό, έχει πολύ μεγάλη ποικιλία στα καταστήματά μας. Να πω ότι πολύ σημαντικό είναι ότι ξεκινάνε τα ρούχα μας, τα πλεκτά μας από 5 ευρώ μέχρι 25 ευρώ. Να τονίσουμε την τιμή γιατί μια κυρία που θέλει να νεώσει την γκαρνταρόμπα της μπορεί να πάρει ένα πλεκτό το οποίο μπορεί να φορέσει ποικιλοτρόπως. Άρα, λέτε τώρα το συγκεκριμένο μπορεί να το βρούμε στα καταστήματα από 5 ευρώ μόνο. Ναι. Έχει πολύ μεγάλη ποικιλία, έχει πάρα πολλά χρώματα. Οπότε μπορεί να πάρει και πάρα πολλά πλεκτά. Δηλαδή, μπορεί με πολύ λίγα χρήματα να αγοράσει πάρα πολλά πλεκτά. Και αυτό το χρώμα είναι πολύ ωραία ζακέτα. Ναι, και να είναι μια πάρα πολύ ωραία ζακέτα. 6 καταστήματα σε όλη την Ελλάδα. Έχετε 5 στην Αθήνα. Ναι, έχουμε ένα πάρα πολύ μεγάλο κατάστημα στη Νέα Ιωνία. Είναι καινούριο και πολύ ωραίο κατάστημα αυτό. Στο Χολαργό, στον Πειραιά, στο Νέο Κόσμο, Ζωγράφου και έχουμε και ένα στον Πύργο Ηλίας. Εγώ αυτό που θέλω να τονίσω, επειδή γενικώς το αγαπώ το πλεκτό και σας έχω πει ότι το φοράω με διάφορους τρόπους, είναι ότι μου αρέσει όταν δεν τζιμπάει. Νομίζω εκεί καταλαβαίνεις και το καλό πλεκτό. Και από ό,τι βλέπω ακριβώς την ποιότητά του, τα πλεκτά σας εδώ δεν τζιμπάνε καθόλου. Δείτε και ένα πάρα πολύ ωραίο γυλαίκο. Για να το φορέσω αυτό. Αυτό θα το φορέσετε. Αυτό έχει πάρα πολλά χρώματα. Είναι σε μια εκπληκτική τιμή των 15 ευρώ. Είναι σαν σχεδόν χειροποίητο, αν το δείτε. Επίσης, αυτό που μου αρέσει στο πλεκτό, για να πούμε στις τηλεθεάτριές μας, είναι ότι φοριέται από γυναίκες κάθε ηλικίας. Δηλαδή, μην νομίζετε ότι είναι μόνο για γυναίκες μεγαλύτερης ηλικίας. Ναι, εμένα η γιαγιά μου φοράει πάρα πολλά πλεκτά. Αλλά βλέπω και νέα κορίτσια ακόμα και στο σχολείο. Με ένα κολανάκι, με ένα ωραίο σορτσάκι, με οτιδήποτε. Φοράτε και το πλεκτό σας και είστε κούκλες. Και αυτό φοράει η Ανθίνα τέλειο. Αυτό είναι φανταστικό, παιδιά. Και τώρα που ο καιρός δεν είναι ούτε ζέστη ούτε κρύο, νομίζω είναι το ιδανικό πανοφόρητο. Μα η ζακέτα είναι γενικά γι' αυτό και έχουμε και πάρα πολύ μεγάλα πλεκτά, αυτά το oversize look, που μπορεί να φορεθεί από γυναίκες που έχουν πιο πολλά κιλά. Όπως ξέρετε εσείς πολύ καλά, μπορεί να φορεθεί με ένα σκίνι παντελονάκι. Εγώ να σου πω, επειδή με ρωτάνε πολλές φορές, για γυναίκες οι οποίες έχουν λίγο περιφέρεια, που δεν θέλουν τέλος πάντων να φανεί πάρα πολύ, είναι πολύ ωραίο να βάζεις κάτι στενό από μέσα, ένα κολάν, ένα t-shirt και χιτό από πάνω ένα πλεκτό. Το άλλο που θα ήθελα να πω εγώ και να μου πείτε τι προτείνετε εσείς από τη συλλογή σας, είναι ότι το πλεκτό είναι λίγο παρεξηγημένο ρούχο, νομίζουν όλοι ότι φοριούνται πρωί. Φοριέται μόνο πρωί. Το πλεκτό μπορεί να φορηθεί και βράδυ. Βεβαίως. Να, η απόδειξη είναι ότι αυτό είναι ένα λεπτό πλεκτό με λούρεξ που μπορεί να φορεθεί καταπληκτικά το βράδυ. Και όχι μόνο φοριέται. Βεβαίως. Είναι πλεκτό. Αλλά αυτό είναι φανταστικό. Είναι φανταστικό. Δεν βγαίνει μόνο το. Θέλετε να το δείσουμε? Δεν βγαίνει, δεν πειράζει. Απλά το συγκεκριμένο. Εγώ θα το έβαζα σκέτο μαζί με ένα τζινάκι και με ένα κολάν. Και δερμάτινο παντελόνι από πάρα πολύ. Μπορεί όμως να φορεθεί και έτσι που είναι τέλος πάντων πιο γεμάτο και με το τζινάκι. Για γυναίκες που δεν θέλουν να βγάλουν τα χεράκια τους έξω. Πολύ ωραία. Λοιπόν, πολύ θέλω σωστά. να δώσουμε μία προσφορά τώρα για τις φίλες οι οποίες μας παρακολουθούν. Βεβαίως, θα δώσουμε μία πολύ καλή προσφορά. Όλες οι φίλες που θα πάνε στα καταστήματα software και θα πούν φτιάξε καφέ.
από σήμερα μέχρι και το Σάββατο το μεσημέρι θα πάρουν 20% επιπλέον στο ταμείο σε αυτές τις ήδη υπάρχουσες πολύ χαμηλές τιμές. Αυτή τη στιγμή βλέπουμε και τα καταστήματα στα οποία μπορείτε να πάτε, φίλες μου, είναι και οικονομικά. Ή έχετε και 20% λέγοντας φτιάξε καφέ. Εντάξει, μας φτιάξατε σήμερα. Πάρα πολύ ωραία. Υπάρχει και μια ηλεκτρονική διεύθυνση, η οποία είναι softpavlaware.gr. Μπορούν να μπαίνουν και οι φίλες οι οποίες δεν έχουν πρόσβαση στα καταστήματα. Και είναι φαν του διαδικτύου. Βεβαίως, να διαβάζουν τα ρούχα μας, να διαβάζουν τις τιμές και να παραγγέλνουν επίσης. Αγαπημένο χρώμα στο πλεκτό για φέτος. Αγαπημένο χρώμα στο πλεκτό, κοιτάξτε να δείτε. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ το μπορντό. Το οποίο εντάξει, φέτος είναι πάρα πολύ μόδα, νομίζω. Είδα και εγώ στα ρούχα μου έχω βγάλει πολλά μπορντό. Πολύ ωραία. Πολύ χαίρομαι που συμφωνείτε. Και επίσης, εντάξει, το πλεκτό είναι ένα ρούχο που είναι φθινοπορεινό. Έχει λίγο πιο βαθιά χρώματα, λίγο πιο μουντά. Βλέπετε ότι και το μπέζ του είναι. Ναι, καθώς επίσης και το σαμπανί. Δηλαδή, αυτό είναι εκπληκτικό. Είναι λίγο oversize look αυτό. Μπορεί να φορεθεί και από μια πολύ λεπτή κοπέλα και από μια κυρία που είναι λίγο πιο εύσωμη. Λοιπόν, είναι φανταστικό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Σας περιμένουμε στα καταστήματα.